Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε, όπως σας είχα υποσχεθεί, για το πέμπτο άλμπουμ των Post-Punkers Killing Joke, το Night Time, το οποίο ηχογραφήθηκε το 1985 στο Δυτικό Βερολίνο και τολμώ να πω ότι εκείνη η εποχή τον Killing Joke ήταν μία από τις καλύτερες, όχι ότι άλλες υστερούν, αλλά προσωπικά για μένα είναι καλύτερες με την έννοια ότι υπήρχε περισσότερο εσωτερισμός, όπως θα δούμε και παρακάτω, κυρίως με τον Jazz Coleman, τον leader και τραγουδιστή του group. Ένα group το οποίο φτιάχτηκε από τον drummer Paul Ferguson και τον Jazz Coleman γύρω στο 79. Μέχρι το Night Time είχαν κυκλοφορήσει 4 άλμπουμ. Το 82 ο Coleman είχε αποδράσει, ας το πούμε με λίγα λόγια, στην Ισλανδία, γιατί έλεγε, τώρα δεν ξέρω αν αυτό είναι αλήθεια ή όχι, έλεγε ότι περίμενε το τέλος του κόσμου και συμπαρίσυρε και το Geordie Walker, τον κιθαρίστα, μαζί του. Από εκεί ο Jazz μελέτησε και αρχαία σκανδιναβικά κείμενα, έτσι λέει η ιστορία τουλάχιστον. Όπως είπαμε, το άλμπουμ ηχογραφήθηκε το 1985 στο Δυτικό Βερολίνο. Η τοποθεσία δεν ήταν τυχαία. Έχοντας ζήσει και εγώ μερικά χρόνια στο Βερολίνο, μπορώ να πω ότι έχει μια ενέργεια, όχι κατά ανάγκη αρνητική, έχει μια παράξενη ενέργεια το Βερολίνο, και σίγουρα εδώ αυτό έδωσε και έμπνευσε και στο group. Όπως το Βερολίνο ηχογραφήθηκε και το επόμενο άλμπουμ, το Brighter Than Thousand Suns του 1986. Να πούμε ότι αυτή η τριλογία των άλμπουμ, δηλαδή το Night Time, το Brighter Than a Thousand Suns και το Outside the Gate, ήταν βουτυγμένα μέσα στον εσωτερισμό και στην μαύρη μαγεία, θα λέγαμε. Πολλές οι αναφορές σχετικά με τον Crowley, θα δούμε παρακάτω για αυτά. Για τους μεταλλάδες, σίγουρα η industrial metal περίοδος που ξεκινάει από το 90 και μετά για τους Killing Joke ταιριάζει μια χαρά κάτι στους heavy μεταλλάδες, όπως και η πρώτη περίοδος των Killing Joke, η καθαρή post-punk, έτσι, από την οποία βέβαια έχουν πάρει και η Metallica. Metallica, με ξεχνάμε ότι στον Garage Days είχαν διασκευάσει και το The Weight από το πρώτο άλμπουμ του group, το μόνιμο, δείχνοντας έτσι Metallica τις επιρροές από αυτό το group και από αυτό το group, και με επιρροές του Metallica ήταν πάρα πολλές. Αλλά για όσους ψάχνονται για πιο πολύ εσωτερισμό, τους αρέσει περισσότερο το Dark Wave, το Gothic, όπως παίζονταν τουλάχιστον εκείνη την περίοδο, έτσι, και τα φωνητικά του Coleman είναι κάπως, θα λέγαμε, θα τα παρομοιάζαμε αυτά του Robert Smith, τον Cure, βέβαια με τη δικιά του προσωπικότητα. Να πούμε εδώ ότι ο Jazz Coleman είναι ένας πολυσχηδής τραγουδιστής, ο οποίος έχει ασχοληθεί και με την κλασική μουσική, εκτός από τον εσωτερισμό. Έχει ασχοληθεί και με πιο κοινωνικοπολιτικά ζητήματα. Η στίχη του δηλαδή στην industrial metal εποχή είναι βέβαια καταπληκτική, θα έλεγα. Γενικά η Killing Joke ήταν ένα group το οποίο ήταν αντισυμβατικό από την κούνια του. Ένα πολύ αιχμηρό group, με αιχμηρούς στίχους, με αιχμηρή αντισυμβατική συμπεριφορά. Να πούμε και για τον Geordie Walker, τον κιθαρίστα, ότι
Είναι από τους κιθαρίστας που μπορεί να μην έχει την τεχνική των heavy metal ή hard rock κιθαριστών, αλλά έχει μια άλλη τεχνική, και αυτή της post-punk βέβαια, αλλά και έχει εκείνη την πειθό, τη σκοτεινή άβρα, και σε αυτό ο Geordie Walker το κάνει πάρα πολύ καλά, ο οποίος πέθανε μάλιστα το 23 πριν 1,5 χρόνο περίπου στην Πράγα. Αυτός ο δίστροπος λοιπόν τρόπος παίξηματος στην κιθάρα, ο δυσαρμονικός, έτσι, έχει επηρεάσει πάρα πολλά group, από τους Nirvana, από τους Nine Inch Nails, από τους Ministry θα λέγαμε, όπως είπαμε και τους Metallica κατά κάποιο τρόπο. Να μην μιλήσουμε για γκρουπ του black metal, όπως θα έλεγα η Death Spell Omega, η πιο νέη Death Spell Omega, ή Blood House Nord, έτσι, αυτά τα γαλλικά γκρουπ που έχουν ενσωματώσει μέσα τους τον ήχο αυτό του Geordie καθαρά. Να θυμηθούμε και τους death metalers, τους Morgoth, οι οποίοι έχουν καθαρά επηρεαστεί από τους Killing Joke και ούτω καθεξής. Όπως βλέπουμε, το group αυτό έχει επηρεάσει 3-4 σκηνές, χωρίς υπερβολή, οπότε respect. Να πούμε ότι εδώ η σύνδεση του group είναι ο Paul Ferguson στα drums, ο κλασικός drummer, ο οποίος ήταν και αυτός έτσι, ενδιαφερόταν για τον αποκρυφισμό. Ο Paul Raven, ο οποίος ήταν το δεύτερο άλμπουμ του Paul Raven, του μπασίστα στο group, μετά τη φυγή του Martin Glover, του πρώτου μπασίστα, εκείνο του τρελού σε εισαγωγικά, με το παρατσούκλιο Youth, έτσι τον λέγανε, ο οποίος έκανε και πολλές συνεργασίες κατόπιν, ξαναγύρισε πάλι στους Killing Joke, αφού του πέθανε μετά και ο Paul Raven το 2007. Και φυσικά ο Jazz Coleman. Λοιπόν, το Nighttime είναι το άλμπουμ το οποίο βάζει το group σε μια νέα εποχή, κατά κάποιο τρόπο παραμερίζει το αιχμηρό post-punk ήχο και εξερευνεί πιο σκοτεινά ηχοτόπια, όπως είπαμε, dark wave στοιχεία πάρα πολλά. Κατά κάποιο τρόπο το άλμπουμ μοιράζεται σε τραγούδια που έχουν το πιο αιχμηρό post-punk ήχο, όχι αυτόν βέβαια της πρώτης περίοδου, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι λίγο πιο επιθετικά και στα πιο αισθαντικά dark wave κομμάτια. Εδώ περιέχεται βέβαια και το μεγάλο hit, το Love Like Blood, με εκείνη την μπασογραμμή, την γαμάτη την μπασογραμμή του Paul Raven, ένα σκοτεινό κομμάτι και χορευτικό παράλληλα. Χορευτικό, μην τρελαίνεστε, όχι το χορευτικό το disco, έτσι, κάτι άλλο ας το πούμε θα έλεγα. Λοιπόν, που παίζεται αρκετά στα gothic floors. Εδώ κλείνει η παρένθεση. Τι να πω τώρα για αυτό το άλμπουμ. Σίγουρα το Love Like Blood είναι στην ίδια γραμμή με κομμάτια όπως το Multitudes ή το Europe, και επίσης έχουμε και τα πιο επιθετικά, όπως είπαμε, το Darkness Before Dawn, το ομώνυμο, το Nighttime, το Tabazan, το 80's, το οποίο έχει γυριστεί και βίντεο κλιπ,
Μάλιστα στο Atis έχουν κάνει καθαρή κλοπή, είχαν κάνει μάλλον καθαρή κλοπή Nirvana στο Come As You Are, στο βασικό riff, το Nirvana. Είναι από αυτό το κομμάτι, το Atis. Και κιθάρες, επαναλαμβάνω, του Jordi Walker, πραγματικά είναι για σεμινάριο, πολύ σκοτεινός ήχος, πραγματικά που ταιριάζει στο όλο κλίμα και αυτού του άλμπουμ και της τριλογίας, όπως είπαμε, τα τρία αυτά τα βασικά άλμπουμ. Να πούμε εδώ ότι ο Jazz Coleman έχει δώσει και μια διάλεξη η οποία έχει γραφηθεί στο Ινστιτούτο του Court Auld στο Λονδίνο, αν δεν κάνω λάθος, όπου η διάλεξη αυτή περιλαμβάνει γεμάτρια, γεμάτρια ήταν αριθμολογία, έτσι, η εβραϊκή αριθμολογία, περιλαμβάνει Lovecraft, περιλαμβάνει αρχαίους θεούς, περιλαμβάνει φυσικά Crowley, με την έτσι ηχητική υπόκριση της ακουστικής κιθάρας του Walker και του drummer που είχαν εκείνη την εποχή, γιατί ο Paul Ferguson είχε αποχωρήσει από το συγκρότημα και τσακωθεί με το Jazz Coleman στο Outside the Gate. Για όσους ενδιαφέρονται δηλαδή για όλα αυτά τα εσωτερικά συστήματα, αυτή η διάλεξη, και για όσους βέβαια κατέχουν καλά την αγγλική γλώσσα, αυτή η διάλεξη είναι ότι πρέπει να την ακούσουν. Θα αφήσω και link από κάτω για όλα αυτά τα στοιχεία για την τριλογία αυτή, τη συναρπαστική τριλογία για μένα, τον Killing Joke, οι οποίοι από το 90 και μετά θα περάσουν στο νέο ηχητικό τους έτσι οπλοστάσιο, το Industrial Metal, χωρίς όμως να εγκαταλείψουν και τις μελωδίες και κάποτε και τα Dark Wave στοιχεία. Τώρα όσον αφορά τους στίχους, θα δανειστώ από ένα φοβερό άρθρο που είχε γράψει ο Γιώργος ο Ζαχαρόπουλος, ο γνωστός μας μάγκος, στο Metal Invaders, στο τέφος του Ιουλίου του 2001, στο 57 νούμερο, το οποίο είχε τίτλο «Θρησκεία και Metal», στο οποίο το άρθρο περιλαμβάνει, εκτός από την ιστορία του rock, περνάει στο heavy metal κατόπιν, μετά στο death black, περνάει δηλαδή όλο αυτό το πλέγμα και εντοπίζει εκείνα τα συγκροτήματα που έχουν τους σατανιστικούς ή τους απόκρυφους στίχους. Να πούμε ότι αυτό το άρθρο περιλαμβάνει και goth συγκροτήματα, η dark wave, η post punk, και ένα από αυτά τα group ήταν και η Killing Joke. Γράφει συγκεκριμένα ο Γιώργος, να διαβάσω επί λέξη. Με τον καιρό όμως ο Jazz Coleman αρχίζει να ενδιαφέρεται όλο και περισσότερο για τη μαύρη μαγεία. Έτσι μπλέκεται σε διάφορα τυπικά κυκλώματα και σιγά σιγά αρχίζει να συνδέεται με το Ordo Templis Orientis. Παραδόξως, όταν είχε βυθιστεί για τα καλά στην όλη φάση, άρχισε να μαλακώνει τον ήχο της μπάντας σε πιο wave κατευθύνσεις. Είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, έτσι, ότι είναι πιο εσωτερικός ο ήχος της μπάντας, πιο dark wave καταστάσεις. Σε άλμπουμς όπως όμως το Night Time και το Brighter Than Thousand Suns σαλώνει τελείως, περνώντας με αλληγορικό και κρυπτικό ύφος στους στίχους, πρακτικής σεξουαλικής μαγείας, δρόμους αστρικής προβολής, ακόμη και ελευσίνια τελετουργικά. Πάντα όμως κωδικοποιημένα κατά τον τρόπο που συνήθιζε το ερμητικό τάγμα της Χρυσής Αυγής. Μπερδεύεστε με τη Χρυσή Αυγή που ξέρετε, υπήρχε και το ερμητικό τάγμα της Χρυσής Αυγής. Όποιοι ενδιαφέρονται, υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία και στο ίντερνετ. Ή όπως έκανε συχνά ο Aleister Crowley στο Book of Lies, για παράδειγμα. Το παράδειγμα πάλι συνεχίζεται όταν αποφασίζει να σκληρύνει τον ήχο το Killing Joke από το 90 και μετά, όπως είδαμε, αλλά παράλληλα βάζει φρένο στις οκάλτες στιχουργικές του εκφράσεις, προτιμώντας μια πολιτικοκοινωνική κατεύθυνση, συχνά αποκαλυπτική, κάνοντας αναφορές
που και που στο αγαπημένο του χόμπι, τελευταία το Chaos Mats και το Chaos Magic. Όλα του τα project ήταν σε σχετικό κλίμα και η αποκορύφωση ήταν σίγουρα όταν η συνεργασία του με τον Jimmy Page, μεγαλύτερο συλλέκτη αντικειμένων του Aleister Crowley, περιβόητη ο μάγο και κάποτε κιθαρίστα το Led Zeppelin. Αυτό ισχύει. Ο Josh Coleman έχει κάνει πάμπολες συνεργασίες και μία από αυτές ήταν και με τον Jimmy Page. Εντάξει, ο συνδετικός κρίκος βέβαια, ποιος ήταν άλλωστε, ο Aleister Crowley. Γεια σας λοιπόν, είσαστε χωμένοι μέσα σε αυτό το κύκλωμα ή ασχολείστε. Αυτή η δίσκη των Killing Joke είναι ότι πρέπει για σας. Όπως είπαμε, η στίχη είναι με πολύ αλληγορικό τρόπο. Εγώ προσωπικά, επειδή δεν πολύ ασχολούμαι, δεν έβγαλα και πολύ άκρη. Η στίχη είναι αρκετά δυσνόητη, αλλά εν τούτης δεν έχει σημασία αυτό. Η ατμόσφαιρα για μένα που μετράει έχει πιο πολύ σημασία και πραγματικά την ατμόσφαιρα αυτή το group την μεταδίδει με τον καλύτερο τρόπο. Να πούμε ότι σαν έτσι επίλογο για τους Killing Joke, ότι κάποια στιγμή είχαν κάνει και μια ηχογράφηση την περίοδο του Pandemonium του 1992, όταν είχε ξαναγυρίσει και ο Youth στο συγκρότημα, ο Martin Glover δηλαδή, με τον Josh Coleman. Είχαν κάνει κάποιες ηχογραφήσεις μέσα σε μια πυραμίδα της Γκίζας, αν δεν θυμάμαι καλά. Πραγματικά με κάποιες τραβελαφικές έτσι καταστάσεις. Υπάρχουν και στο διαδίκτυο όλες αυτές οι αναφορές, για να δείτε πόσο χωμένο ήταν το group και όχι μόνο ο Josh Coleman και τα άλλα μέλη, εκτός από τον Jordy Walker. Ο Jordy Walker έδινε το δικό του τρόπο με την κιθάρα του βέβαια. Ο Youth ήταν πάρα πολύ χωμένος σε αυτή τη φάση και αυτός, ο μπασίστας, ο Martin Glover, που ήταν και παραγωγός και λοιπά και λοιπά, πολυσχηδής και αυτός μουσικός. Και ο Paul Ferguson, ο drummer, ήταν και αυτός έτσι χωμένος. Λοιπόν, αυτά με λίγα λόγια. Όσοι δεν έχετε ασχοληθεί με το group, είναι ευκαιρία να το κάνετε, δεν θα χάσετε το χρόνο σας. Είναι και ένα group, όπως είπαμε, το οποίο είναι πάρα πολύ ψαγμένο, από τα πιο ψαγμένα group γενικότερα, γενικά στην ιστορία της μουσικής. Και αυτά τα λίγα. Σας χαιρετώ από το δροσερό σήμερα Αλσίλιο, που συνήθως ηχογραφώ και τα βίντεο μου. Ακούμε και λίγο και την ησυχία του δάσους, των μέτρων, τον άνεμο. Λοιπόν, αυτά παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.